Αγαπητοί συνάδελφοι, φίλοι και φίλοι, αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω από την καρδιά μου την Οργανωτική Επιτροπή του Συνεδρίου και ιδιαίτερα τον αγαπημένο φίλο, τον Πάπη τον Ανδρεάδη, για την ευγενική πρόσκληση και για την τιμή και την εμπιστοσύνη με την οποία με περιβάλλει όλα αυτά τα χρόνια να συμμετέχω στο συνέδριό του, που είναι πλέον ένας θεσμός και όλοι θέλουμε να ερχόμαστε στην όμορφη φθινοπορεινή Θεσσαλονίκη για να κάνουμε τις όμορφες και επικοδομητικές συζητήσεις στο συνέδριό του. Δυστυχώς φέτος δεν κατάφερα να βρίσκομαι εκεί με φυσική παρουσία λόγω κάποιων οικογενειακών υποχρεώσεων που με κρατούν στο Βόλο. Έστω και έτσι όμως, έστω και διαδικτυακά, είναι μεγάλη η χαρά μου να συμμετέχω σε αυτό το πολύ ενδιαφέρον στρογγυλό τραπέζι που συντονίζεται από τον κύριο Παπακοτούλα, την κυρία Αγγελάκη και τον κύριο Πλατανιώτη και να μιλήσω για ένα πάρα πολύ επίκαιρο θέμα, για το οποίο μάλιστα είχαμε και πολύ πρόσφατες εξελίξεις στο Πανευρωπαϊκό Συνέδριο Ογκολογίας, το οποίο ολοκληρώθηκε πριν από λίγες μέρες. Και μάλιστα ζήτησα από τον Μπάμπη να μου επιτρέψει να βιντεοσκοπήσω και να παραδώσω την ομιλία μετά το Πανευρωπαϊκό Συνέδριο, για να μπορώ ακριβώς να προσθέσω όλα τα δεδομένα και τις εξελίξεις οι οποίες παρουσιάστηκαν στο συνέδριο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Εγώ θα μιλήσω για τις στρατηγικές της περιεγχειρητικής ανοσοθεραπείας στον εξαιρέσιμο μη μικροκυταρικό καρκίνο του πνεύμονα. Δηλαδή πώς μπορούμε να εντάξουμε με τον καλύτερο τρόπο την ανοσοθεραπεία στην πρώιμη νόσο του μη μικροκυταρικού καρκίνου του πνεύμονα. Αυτή είναι η δήλωση αντικρουόμενων συμφερόντων μου. Αρχικά, γιατί η πρώτη ομιλία του τραπεζιού εστιάζει στην εξαιρέσιμη νόσο? Πολύ απλά διότι είναι συχνή. Πρακτικά 1/3 των ασθενών μας διαγιγνώσκονται με στάδιο 1 έως 3α και αυτό αναμένεται να είναι ακόμα περισσότερο την εποχή του COVID, με δεδομένο ότι ολοένα και περισσότεροι ασθενείς με αφορμή μια πρόσφατη COVID λίμωξη ή μια COVID-19 πνευμονία για την οποία μπορεί και να νοσηλευτούν, όπως σε αυτή την περίπτωση που βλέπετε, την πρόσφατη περίπτωση που είχαμε στην κλινική μας, ένας ασθενής με ιστορικό χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας νοσηλεύεται λόγω COVID-19 πνευμονίας και με αφορμή αυτή ανακαλύπτεται ένας καινούριος όγκος, οπότε έχουμε και τις τρεις οντότητες σε μία εικόνα. Έτσι λοιπόν είναι κάτι που μας ενδιαφέρει και βέβαια το συζητάμε επειδή δυστυχώς το χειρουργείο μόνο του, όσο σωστά και αν γίνεται, δεν μπορεί να διασφαλίσει τους ασθενείς μας. Οι πιθανότητες, τα ποσοστά πενταετούς υποτροπής ποικίλουν και ξεκινάνε από το 45% για τους ασθενείς με στάδιο 1β και φτάνουν μέχρι το 76% για τους ασθενείς με στάδιο 3, δηλαδή 3 στους 4 ασθενείς, που είναι απαράδεκτα υψηλό. Και επίσης ξέρουμε ότι δυστυχώς η χημειοθεραπεία έχει ένα μέτριο όφελος όταν χορηγείται σαν συμπληρωματική θεραπεία σε αυτούς τους ασθενείς, μία αύξηση κατά μέσο όρο της επιβίωσης την πενταετία κατά περίπου 5 με 5,5%, οπότε είναι αντιληπτό ότι πραγματικά πρέπει να βρούμε καλύτερες εναλλακτικές, καλύτερες θεραπείες για αυτούς τους ασθενείς μας. Και μάλιστα ξέρουμε ότι αυτή η συμπληρωματική θεραπεία, η χημειοθεραπεία, έχει την ίδια αποτελεσματικότητα, αυτό το μέτριο 5%, είτε την χορηγούμε επικουρικά, είτε την χορηγούμε νεοεπικουρικά, δηλαδή προεγχειρητικά. Έχει αποδειχθεί με τυχεοποιημένη μελέτη ότι δεν υπάρχει διαφορά στην επιβίωση, επομένως είτε τη χορηγούμε προεγχειρητικά είτε μετεγχειρητικά έχουμε την ίδια αποτελεσματικότητα. Γιατί λοιπόν να προσθέσουμε την ανοσοθεραπεία στην πρώιμη νόσο? Πρώτα απ' όλα γιατί ξέρουμε ότι η ανοσοθεραπεία έχει σημαντική αποτελεσματικότητα στην προχωρημένη νόσο και ειδικά σε κάποιες υποομάδες ασθενών. Δεύτερον, διότι γνωρίζουμε ότι ο στόχος στα πρώιμα στάδια είναι να προλάβουμε την υποτροπή του όγκου και κατ' επέκταση να βελτιώσουμε την πιθανότητα ίασης, το οποίο είναι πολύ πιο εφικτό όταν το νεοπλασματικό φορτίο είναι χαμηλό, δηλαδή στην περίπτωση της μικρομεταστατικής νόσου με αυτή την πρώιμη αιματογενή διασπορά. Επίσης, ξέρουμε από την κλινική μας πράξη, αλλά και από μελέτες real world, ότι περίπου στις μισές περιπτώσεις
της πρώιμης νόσου μετά από χημειοθεραπεία, η υποτροπή είναι συστηματική. Αφορά δηλαδή απομακρυσμένες μεταστάσεις που προήλθαν από αιματογενή διασπορά και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δημιουργεί ψηλές προσδοκίες από την ανοσοθεραπεία, η οποία έχει δείξει όφελος στην καταπολέμηση της μικρομεταστατικής αυτής ακριβώς διασποράς. Επίσης, έχουμε μία πληθώρα προκλινικών δεδομένων ότι στην αρχή, στα πρώιμα στάδια της νόσου, υπάρχει ένα ανοσοκατασταλτικό μικροπεριβάλλον, το οποίο έχει σαν αποτέλεσμα να ευνοείται η επέκταση των νεοπλασματικών κλώνων. Και αυτό βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, δίνει μία λογική στην διερεύνηση της ανοσοθεραπείας ακριβώς στα πρώιμα στάδια της νόσου. Σε αυτό το άρθρο ανασκόπησης, το οποίο δημοσιεύτηκε πολύ πρόσφατα, τον Ιούλιο που μας πέρασε, στο περιοδικό Nature Reviews Clinical Oncology, μαζί με μια ομάδα διεθνώς καταξιωμένων ειδικών στον καρκίνο του πνεύμονα, προσπαθήσαμε να σκιαγραφίσουμε τις βασικές στρατηγικές για την εφαρμογή της ανοσοθεραπείας στην πρώιμη νόσο και πραγματικά συστήνω σε όποιον επιθυμεί να έχει ένα deep dive σε αυτό το αντικείμενο να διαβάσει αυτό το άρθρο ανασκόπησης. Πρακτικά αυτό που λέμε είναι ότι έχουμε 3 στρατηγικές περιεγχειρητικές. Η πρώτη είναι η μετεγχειρητική στρατηγική, η οποία, αν τη δούμε λίγο διαγραμματικά, έχει ένα πολύ ενδιαφέρον σκεπτικό, διότι εκμεταλλεύεται ακριβώς αυτό το ανοσοκατασταλτικό μικροπεριβάλλον που είπαμε ότι δημιουργεί το χειρουργείο και η περίοδος του άμεσου μετεγχειρητικού στρες. Σε αυτή την περίοδο, λοιπόν, μία σειρά από κύτταρα του στρώματος, όπως είναι τα myeloid-derived stem cells, αλλά και κύτταρα του ανοσοποιητικού, όπως είναι τα κύτταρα που προέρχονται από τα μακροφάγα, τα σχετιζόμενα με τα μακροφάγα, αλλά και τα τάφρυθμιστικά κύτταρα, εκλείουν μία σειρά από ανοσοκατασταλτικούς παράγοντες, όπως είναι κυταροκίνες, παράγοντες νέκρωσης των όγκων, κατεχολαμίνες και προσταγλανδίνες, που έχουν σαν αποτέλεσμα μια ισχυρή ανοσοκαταστολή στο μικροπεριβάλλον του όγκου, και αυτό είναι που προσπαθούμε να αντιστρέψουμε θεραπευτικά με την εφαρμογή της αναστολής των σημείων ανοσολογικού ελέγχου, τους immune checkpoint inhibitors, ούτως ώστε να καταπολεμήσουμε αυτή τη μικρομεταστατική διασπορά που ενδεχόμενα να υπάρχει, δηλαδή τα κύτταρα, τα κυκλοφορούντα καρκινικά κύτταρα που έχουν μείνει στο σώμα. Τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά όταν έχουμε την προεγχειρητική ανοσοθεραπεία με ή χωρίς χημειοθεραπεία. Εκεί ο όγκος είναι στη θέση του, που σημαίνει ότι η παρουσία του όγκου στο σώμα ενεργοποιεί μια πολύ ευρύτερη ανοσολογική απάντηση και τα κύτταρα του ανοσοποιητικού παρουσιάζουν ένα πολύ μεγαλύτερο φάσμα, μια μεγαλύτερη γκάμα αντισωμάτων, τα οποία στοχεύουν αυτή την πληθώρα των νεοπλασματικών αντιγόνων που υπάρχουν, ενώ παράλληλα η προεγχειρητική χημειοανοσοθεραπεία ευελπιστούμε ότι οδηγεί σε κάποιο βαθμό συρρίκνωση του όγκου, η οποία θα επιτρέψει την πλήρη ανατομική εκτομή του όγκου. Έτσι λοιπόν, τα αντισώματα που παράγονται σε αυτή την περίπτωση είναι πολύ ευρύτερα και στρέφονται έναντι ενός πολύ μεγάλου φάσματος νεοαντιγόνων. Υπάρχει όμως σαφώς και η επιλογή να συνδυάσουμε αυτές τις 2 στρατηγικές, δηλαδή να χορηγήσουμε περιεγχειρητική ανοσοθεραπεία. Στην περίπτωση αυτή, η προεγχειρητική χημειοανοσοθεραπεία διεγείρει, όπως είπαμε, αυτή την ευρύτατη ανοσολογική απάντηση, ακολουθούμενη από το χειρουργείο, και σε αυτή την περίπτωση η μετεγχειρητική ανοσοθεραπεία στοχεύει στην εκρίζωση των κυττάρων, τα οποία μπορεί να έχουν μείνει στη μικροκυκλοφορία, δηλαδή στην καταπολέμηση της μικρομεταστατικής διασποράς. Είναι λοιπόν μια συνδυαστική στρατηγική. Και πάμε να δούμε τις βασικές μελέτες που ελέγχουν αυτή την περιεγχειρητική στρατηγική, την τρίτη στρατηγική που σας εξήγησα. Μέχρι το φετινό έσμο είχαμε 3 μεγάλες στοιχειοποιημένες μελέτες φάσης 3, τις μελέτες Aegean, Keynote 671 και Neo-TORCH. Μετά όμως το έσμο του 2023 έχουμε και ένα New Kid on the Block, έχουμε μια 4η τυχεοποιημένη μελέτη φάσης 3 στο ίδιο setting, και θα δούμε επιγραμματικά τις 3 μελέτες, διότι η μελέτη Neo-TORCH με το Toripalimab είναι ένας παράγοντας ο οποίος είναι αποκλειστικά κινεζικής κατασκευής και δεν πρόκειται να διατεθεί στην ευρωπαϊκή αγορά, επομένως δεν θα το έχουμε διαθέσιμο στην κλινική μας πράξη.
Η πρώτη λοιπόν μεγάλη μελέτη ήταν αυτή που παρουσιάστηκε στο φετινό AACR από τον John Heymach, από το MD Anderson, μια τυχεοποιημένη μελέτη φάσης 3, η οποία εξέτασε την περιεγχειρητική χορήγηση του Durvalumab. Επειδή οι μελέτες είναι λίγο πολύ γνωστές, θα προσπαθήσω να εστιάσω στα κριτικά στοιχεία της κάθε μελέτης. Η μελέτη λοιπόν είχε ασθενείς με εξαιρέσιμο μη μικροκυταρικό καρκίνο του πνεύμονα, σταδίου 2α έως 3β με βάση την 8η σταδιοποίηση, και επισημαίνω εδώ ότι το 3β με νη 2 νόσο είχε κάποιους περιορισμούς, ήταν selected 3β, έπρεπε η νη 2 νόσος έπρεπε να είναι καθαρά νη 2 νόσος, και αν ήταν TAF4 νη 2, το TAF4, όπως βλέπετε κάτω στις μικρές λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά, στην επισήμανση που έχω κάνει, θα έπρεπε να είναι μόνο λόγω μεγέθους, δηλαδή όγκοι πάνω από 7 εκατοστά, ενώ όλοι οι δύσκολοι TAF4 όγκοι, αυτοί με διήθηση των δομών του μεσοθωρακίου, μεγάλων αγκιακών δομών, το περικάρδιο, τον ισοφάγο, τα σπονδυλικά σώματα κτλ., δεν ήταν κατάλληλοι για τη μελέτη, όπως επίσης και οι ασθενείς οι οποίοι προγραμματίζονταν για πνευμονεκτομή, δηλαδή για εκτεταμένη επέμβαση. Οι ασθενείς αυτοί δεν ήταν κατάλληλοι για ένταξη στη μελέτη. Ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι ότι οι ασθενείς με 2α ήταν με βάση την 8η σταδιοποίηση, που σημαίνει ότι το μέγεθος του όγκου έπρεπε να είναι πάνω από 4 εκατοστά αν ήταν αρνητικοί οι λεμφαδένες. Αυτό είναι με βάση την καινούργια σταδιοποίηση. Και κάτι άλλο ιδιαίτερο είναι ότι το Durvalumab χορηγούταν κάθε 3 εβδομάδες προεγχειρητικά, δηλαδή πριν την επέμβαση για 4 φορές, και μετεγχειρητικά κάθε 4 εβδομάδες, δηλαδή 1 φορά το μήνα για συνολικό διάστημα 1 χρόνου. Με βάση αυτά τα κριτήρια, πρακτικά σκεφτείτε ότι περίπου οι μισοί ασθενείς της μελέτης είχαν νη 2 νόσο. Σκεφτείτε ότι 1 στους 4 είχε την νόσο 3β με τα κριτήρια που είπαμε προηγουμένως. Περίπου, όπως βλέπετε πιο κάτω, η έκφραση του PD-L1 ήταν ισότιμα κατανεμημένη στις 3 ομάδες, δηλαδή το 1 τρίτο των ασθενών σε κάθε κατηγορία, χαμηλή, ενδιάμεση και υψηλή έκφραση PD-L1, και περίπου 3/4 των ασθενών πήραν χημειοθεραπεία σαν backbone. Με βάση αυτά τα δεδομένα έχει πολύ σημασία να πούμε ότι πρακτικά ήταν η πρώτη μελέτη που έδειξε το feasibility του χειρουργείου, δηλαδή όπως βλέπετε πάνω από 80% των ασθενών έφτασαν στο χειρουργείο, και από αυτούς που έφτασαν πάνω από το 90% είχε πλήρη, δηλαδή ριζική εκτομή. R0 εκτομή, ενώ είναι σημαντικό να πούμε ότι λόγω της μεγάλης διάρκειας της μετεγχειρητικής ανοσοθεραπείας, που είναι 1 χρόνος, όπως βλέπετε πρακτικά 1 στους 4 ασθενείς ολοκλήρωσε πλήρως το πρωτόκολλο της μελέτης. Πάμε στο πρωτεύον καταληκτικό σημείο. Ήταν στατιστικά και κλινικά σημαντικό. Hazard ratio 0,68, άρα 32% μείωση του σχετικού κινδύνου εμφάνισης κάποιου συμβάματος που να αποκλείει το χειρουργείο ή υποτροπής, και αυτό στα 2 χρόνια σήμαινε ότι πάνω από 6 στους 10 ασθενείς ήταν ελεύθεροι συμβαμάτων, σε σύγκριση με περίπου τους μισούς στο control arm, και αυτό ήταν πραγματικά μια πολύ μεγάλη πρόοδος. Αν δει κανείς τις υποομάδες, θα δει καταρχήν ότι οι ασθενείς με στάδιο 3α έχουν μεγαλύτερο σχετικό όφελος από την ανοσοθεραπεία σε σχέση με το στάδιο 2. Οι ασθενείς με 3β όμως όχι στην Aegean, που ίσως αντικατοπτρίζει τον δύσκολο πληθυσμό, που ίσως εκεί μια περιεγχειρητική στρατηγική να μην είναι και η καλύτερη δυνατή τακτική. Μην ξεχνάτε ότι εκεί υπάρχει και το πρωτόκολλο Pacific. Είναι σημαντικό λοιπόν να δούμε αυτή την πρώτη λεπτομέρεια. Και η δεύτερη είναι η έκφραση του PD-L1, όπου βλέπετε κάτι που θα το δούμε να αναπαράγεται με συνέπεια και στις άλλες μελέτες. Όσο υψηλότερη είναι η έκφραση του PD-L1, τόσο μεγαλύτερο είναι και το σχετικό όφελος από την προσθήκη της ανοσοθεραπείας στην προεγχειρητική χημειοθεραπεία, χωρίς αυτό να σημαίνει, προσέξτε, ότι οι ασθενείς με αρνητικό PD-L1 δεν ωφελούνται από αυτή τη στρατηγική. Απλώς ωφελούνται λιγότερο. Και το άλλο συμπρωτεύον καταληκτικό σημείο, τα ποσοστά πλήρων παθολογανατομικών ανταποκρίσεων ήταν σαφώς θετικό. Βλέπετε 13% πλήρης παθολογανατομική ανταπόκριση, που ξέρουμε ότι είναι ανεξάρτητος ευμενής προγνωστικός παράγοντας, ευνοϊκός, και
πολύ καλά ποσοστά μείζωνος παθολογονατομικής ανταπόκρισης του 21%. Βέβαια, μην ξεχνά κανείς ότι χορηγούμε μια επικουρική ανοσοθεραπεία για 1 χρόνο μετά το χειρουργείο και αυτό συνδέεται με μια σημαντική αύξηση κάποιων παρενεργειών που σχετίζονται με την ανοσοθεραπεία. Ειδικά η Aegean έδειξε αύξηση, ειδικά με το εξάνθημα και τον κνισμό, ήταν μια κλινικά σημαντική αύξηση και μην ξεχνάτε ότι αυτές είναι θεραπείες που διαρκούν 1 χρόνο. Δεύτερη μελέτη, λίγο μετά στο ASCO του 23, η Keynote 671, πολύ σημαντική μελέτη με το pembrolizumab, παρουσιάστηκε από τη Heather Wakelee από το Stanford. Εδώ θα εστιάσω την προσοχή μας σε κάποιες σημαντικές διαφορές. Και εδώ είχαμε ασθενείς από στάδιο 2 έως 3β. Το 3β εδώ προσπάθησα να δω πώς οριζόταν από τη μελέτη, από το Supplementary Appendix στη δημοσίευση στο New England. Βλέπετε ασθενείς που είχαν τουλάχιστον 1 ή 2 λεμφαδενικό σταθμό ή υποτροπηδικούς λεμφαδένες σταθμό 7. Εδώ όμως δεν επιτρεπόταν η πνευμονεκτομή σε αντίθεση με την Aegean. Επίσης, μια άλλη σημαντική διαφορά, το chemotherapy backbone ήταν υποχρεωτικά σισπλατίνη, το οποίο μπορεί να είναι περιοριστικός παράγοντας σε κάποιες περιπτώσεις, γιατί όλοι οι ασθενείς μας δεν είναι κατάλληλοι για σισπλατίνη, και εδώ η μεταγχειρητική ανοσοθεραπεία με το pembrolizumab χορηγούταν για ένα μέγιστο 13 κύκλων, που είναι περίπου πρακτικά 9 μήνες, αν το υπολογίσετε. Άρα στην Keynote 671 η συνολική περιεγχειρητική ανοσοθεραπεία ήταν 1 χρόνος, 3 μήνες πριν το χειρουργείο, 9 μήνες μετά το χειρουργείο, άρα μικρότερη διάρκεια μεταγχειρητικής ανοσοθεραπείας. Και εδώ βλέπουμε να αναπαράγονται τα ίδια αποτελέσματα, περίπου 80% των ασθενών έφτασαν στο χειρουργείο. Βλέπετε όμως λίγο καλύτερα ποσοστά, 35 με 40% των ασθενών που ολοκλήρωσαν τη μεταγχειρητική ανοσοθεραπεία, ίσως ως ένα βαθμό και λόγω του ότι εδώ η μεταγχειρητική ανοσοθεραπεία χορηγούταν για 9 μήνες. Εδώ είπαμε ότι επιτρεπόταν οι πνευμονεκτομές και αξίζει να σταθούμε ότι υπήρχε ένα ποσοστό 11 με 12% πνευμονεκτομών, το οποίο σε κάποια μεγάλα κέντρα αναφοράς, high volume centers που κάνουν πνευμονεκτομές, θεωρήθηκε λίγο υψηλό ποσοστό, με δεδομένο ότι το μέγιστο επιτρεπτό όριο για τα περισσότερα από τα high volume center είναι το 10%. Και εδώ ξεκάθαρα θετική μελέτη με ένα ακόμα πιο εντυπωσιακό hazard ratio 0,58, σημαντική μείωση του σχετικού κινδύνου υποτροπών. Βλέπετε πόσο ωραία και ξεκάθαρα χωρίζουν οι καμπύλες από την αρχή. Και αν εστιάσει κανείς στο θέμα της επιβίωσης, θέλω να τονίσω ότι η 671 ήταν η μοναδική από τις 3 μελέτες που συζητάμε, η οποία είχε τη συνολική επιβίωση σαν συμπρωτεύον καταληκτικό σημείο. Και στο πολύ πρόσφατο έσμο είχαμε τη χαρά να ακούσουμε τον Jonathan Spicer από τον Καναδά, από το McGill University, να μας παρουσιάζει τα αποτελέσματα της συνολική επιβίωση, και είδαμε έναν χειρουργό θώρακος να είναι συγκινημένος στο Presidential, επειδή ανέφερε για πρώτη φορά ότι μια perioperative στρατηγική οδήγησε σε σημαντική αύξηση της επιβίωσης πλέον, όχι του διαστήματος μέχρι την εμφάνιση συμβαμάτων, 28% μείωση του σχετικού κινδύνου θανάτου, και βλέπετε ότι πρακτικά 2 στους 3 ασθενείς είναι εν ζωή στην τετραετία, σε σχέση με τους μισούς με μόνο τη χημειοθεραπεία. Άρα έχουμε μία μελέτη με ξεκάθαρο όφελος στη συνολική επιβίωση, και νομίζω ότι μετά από αυτή την ανακοίνωση, από αυτή την παρουσίαση, δεν δικαιούται κανείς να πηγαίνει τους ασθενείς μας αυτούς κατευθείαν στο χειρουργείο, χωρίς τουλάχιστον να συζητούνται στο Ογκολογικό Συμβούλιο. Και εδώ ξεκάθαρο όφελος στις παθολογονατομικές ανταποκρίσεις, 30% μείζονες ανταποκρίσεις, 18% πλήρης ανταποκρίσεις, και σημαντικό, η μελέτη αυτή έδειξε επίσης το σημαντικό προγνωστικό ρόλο που έχει η επίτευξη της πλήρους παθολογονατομικής ανταπόκρισης. Εδώ θέλει προσοχή. Πρακτικά το PCR δεν είναι προβλεπτικός δείκτης ανταπόκρισης στη θεραπεία, είναι προγνωστικός δείκτης, γιατί τόσο οι ασθενείς που παίρνουν χήμιο άνοσο, όσο και οι ασθενείς που παίρνουν μόνο χήμιο, βλέπετε ότι πάνε πολύ καλύτερα όταν έχουν επιτύχει πλήρη παθολογονατομική ύφεση. Και βέβαια και εδώ λαμβάνουμε σοβαρά υπόψη μας τις παρενέργειες που σχετίζονται με το ανοσοποιητικό και κυρίως τις διαταραχές του θηροειδή, την πνευμονίτιδα, την κολίτιδα, την υποφυσίτιδα και τις άλλες γνωστές σε εμάς παρενέργειες της ανοσοθεραπείας.
Τρίτη μελέτη που είχαμε τη χαρά να ακούσουμε πριν λίγες μέρες στο πανευρωπαϊκό, η μελέτη Checkmate 77T, παρουσιάστηκε από την Τίνα Κασκόνε από το MD Anderson, μια επίσης εντυπωσιακή μελέτη, παρόμοιο σχεδιασμός, δεν θα μείνω παραπάνω, ίδιος πληθυσμός πρακτικά με τις προηγούμενες μελέτες, όχι μεταλλάξει GFR και ALK, ενώ η 671 είχε ένα τέτοιο μικρό πληθυσμό, nivolumab κάθε 3 εβδομάδες, ακολουθούμενο από την επέμβαση και μετεγχειρητικό nivolumab για ένα χρόνο versus placebo. Το πρωτεύον καταληκτικό σημείο εδώ, το event-free survival, και βλέπετε και πάλι ένα consistent pattern. Αυτή την έτσι λίγο πολύπλοκη διαφάνεια την έβαλα απλά για να δείξω ότι ο βασικός λόγος που και πάλι κάποιοι ασθενείς δεν έφτασαν στο χειρουργείο, βλέπετε 78 και 77% αντίστοιχα ψηφία, ήταν κυρίως η πρόοδος της νόσου για τους ασθενείς αυτούς, ενώ για τους ασθενείς που δεν έλαβαν ή δεν ολοκλήρωσαν την επικουρική ανοσοθεραπεία, ο κύριος λόγος που δεν ολοκλήρωσαν την επικουρική ανοσοθεραπεία ήταν η treatment-related toxicity. Βλέπετε 12 και 12% για το πειραματικό σκέλος, ενώ ο κύριος λόγος που δεν ολοκλήρωσαν οι ασθενείς τη μετεγχειρητική ανοσοθεραπεία στο σκέλος της χημειοθεραπείας ήταν η πρόοδος της νόσου στο 24%. Άρα και εδώ βλέπουμε την πολύ σημαντική επίδραση της ανοσοθεραπείας. Μελέτη ξεκάθαρα θετική, ίδιο ακριβώς hazard ratio με την 671, 0,58 παρά το μικρότερο follow-up. Έχουμε το follow-up και δεδομένα για το 1,5 έτος πρακτικά. Θετική μελέτη λοιπόν, και εδώ βλέπουμε να αναπαράγεται το ίδιο consistent pattern, δηλαδή όσο μεγαλύτερο είναι το στάδιο, τόσο μεγαλύτερο το σχετικό όφελος από την ανοσοθεραπεία. Οι ασθενείς με στάδιο 3 ωφελούνται περισσότερο από τους ασθενείς με στάδιο 2, γεγονός που επιβεβαιώνει αυτό το κόνσεπτ της μικρομεταστατικής διασποράς που γνωρίζαμε οι ογκολόγοι για το στάδιο 3. Βλέπετε ότι ωφελούνται και οι ασθενείς με πολυζωνική εμπλοκή νηδίων λεμφαδένων, οι ασθενείς με την πλακώδη ιστολογία που ξέρουμε ότι είναι πιο δύσκολη, και πάλι βλέπετε για το PDL1 ότι όσο μεγαλύτερη είναι η έκφραση του PDL1, μεγαλύτερη η πιθανότητα να ωφεληθούν οι ασθενείς μας, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν ωφελούνται οι ασθενείς με PDL1 αρνητική νόσο. Δείτε το στάδιο 2 και 3, σαφώς μεγαλύτερο όφελος για το στάδιο 3, από μια μικρή μετανάλυση όμως που παρουσίασε η Μαρίνα Γκαρασίνο, που ήταν discussant σε αυτή την ανακοίνωση στο πρόσφατο ΕΣΜΟ, φάνηκε ότι αν δει κανείς τα αποτελέσματα και από τις 4 μελέτες για το στάδιο 2, βλέπουμε ότι υπάρχει όφελος και για τους ασθενείς αυτούς. Οι μελέτες συμφωνούν, δεν υπήρχε δηλαδή μεγάλη διαφορά ανάμεσα στις μελέτες, και βλέπετε και εδώ ότι σε ασθενείς με αρνητική έκφραση του PDL1 το όφελος είναι πραγματικά λιγότερο, και πάλι από την ίδια μετανάλυση φαίνεται ότι οι ασθενείς αυτοί μπορεί να ωφελούνται. Θυμίζω όμως ότι στην Ευρώπη, τουλάχιστον μέχρι σήμερα, η ένδειξη που έχουμε για την προεγχειρητική χημειοανοσοθεραπεία είναι για τους PDL1 θετικούς ασθενείς, λόγω των αρνητικών αποτελεσμάτων που έχει Checkmate 816 για τους PDL1 αρνητικούς ασθενείς. Πάμε να δούμε το event-free survival, και αυτό εξακολουθεί να είναι θετικό, και πάλι η επίτευξη πλήρους παθολογανατομικής ύφεσης αλλά και μείζωνους παθολογανατομικής ύφεσης μας έδειξε η 77 TAF. Είναι και οι ασθενείς αυτοί είναι ένας πολύ καλός ανεξάρτητος προγνωστικός παράγοντας, άρα οι ασθενείς που θα επιτύχουν είτε PCR είτε MPR έχουν καλύτερη πρόγνωση, είτε με τη μία είτε με την άλλη στρατηγική, και πάλι είδαμε εντυπωσιακά ποσοστά πλήρων παθολογανατομικών ανταποκρίσεων, 1 στους 4 ασθενείς με τον nivolumab και 35% μείζωνα παθολογανατομική ανταπόκριση με τον ίδιο συνδυασμό. Η 77 έχει αυτό το ενδιαφέρον που παρουσίασε η Τίνα Κασκόνε, ότι έγινε clustering των παρενεργειών με βάση το αν αυτές συνέβαιναν στην προεγχειρητική ή την μετεγχειρητική περίοδο της ανοσοθεραπείας, και βλέπετε υψηλά ποσοστά παρενεργειών που σχετίζονται με τη θεραπεία, που φτάνουν το 86% στην προεγχειρητική περίοδο, αλλά και αυτό το σημαντικό 50% που βλέπετε στη μετεγχειρητική περίοδο, που είναι μόνο η ανοσοθεραπεία πλέον. Άρα βλέπετε ότι και η μετεγχειρητική ανοσοθεραπεία μπορεί να σχετίζεται με υψηλά ποσοστά ανεπιθύμητων ενεργειών. Φτάνοντας λοιπόν προς το τέλος της παρουσίασης, θέλω να πω ότι μία πληθώρα από μελέτες εξετάζει
αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αυτή τη στρατηγική. Υπάρχουν και άλλες μελέτες που ήδη δίνουν τα πρώτα αποτελέσματα. Παράδειγμα, η Rational 315 που βλέπουμε εδώ στον πίνακα παρουσίασε στο ΕΣΜΟ τα πρώτα στοιχεία για τις παθολογανατομικές ανταποκρίσεις με ένα εντυπωσιακό 40% πλήρης παθολογανατομικές ανταποκρίσεις, αλλά σε ασιατικό πληθυσμό. Και βέβαια οι περισσότερες από αυτές τις μελέτες χορηγούν 1 χρόνο επικουρικής ανοσοθεραπείας και το πρωτεύον καταληκτικό σημείο είναι κυρίως το event-free survival. Είπαμε μόνο η 671 έχει τη συνολική επιβίωση και πολλές από τις μελέτες συμπεριλαμβάνουν και τις παθολογανατομικές ανταποκρίσεις μέσα σε αυτά τα πρωτεύοντα καταληκτικά σημεία. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι αυτή η διαφάνεια, κατά τη γνώμη μου, περιέχει όλα αυτά τα οποία συζητήσαμε σε μία διαφάνεια. Αυτό είναι το take home message για μένα. Υπάρχουν πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα σε κάθε στρατηγική. Κρατήστε ότι η προεγχειρητική ανοσοθεραπεία δίνει ένα πολύ καλό παράθυρο για βιολογική μελέτη βιοδικτών, κάνει ευρύτερη ανταπόκριση του ανοσοποιητικού συστήματος, οι ασθενείς έχουν καλύτερη συμμόρφωση με την νεοεπικουρική θεραπεία, λιγότερες πνευμονεκτομές στο στάδιο 3, το ξέρουμε αυτό και από τις μελέτες Nadim, και το να πετύχουμε πλήρη παθολογανατομική ύφεση είναι ανεξάρτητος θετικός προγνωστικός παράγοντας. Από την άλλη πλευρά, η επικουρική ανοσοθεραπεία δεν καθυστερεί το χειρουργείο, δεν υπάρχει ο κίνδυνος για τις μεταγχειρητικές επιπλοκές, βελτιώνει σημαντικά το διάστημα μέχρι την υποτροπή, το ξέρουμε αυτό, και έχουμε και κάποια πρώτα δεδομένα από την iEmpower 010 ότι δίνει όφελος σε ασθενείς που έχουν υψηλή έκφραση του PDL1. Από την άλλη πλευρά έχουμε τα προβλήματα της συμμόρφωσης που είναι χαμηλή όταν χορηγούμε ανοσοθεραπεία για 1 χρόνο. Το όφελος εξαρτάται από τον παράγοντα που θα δώσουμε, από το στάδιο στη διάγνωση, την έκφραση του PDL1, και υπάρχει πάντοτε ο κίνδυνος εμφάνισης ανεπιθύμητων παρενεργειών που σχετίζονται με την ανοσοθεραπεία όταν τις χορηγούμε για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Μένουν πολλά ανοιχτά ερωτήματα. Αν όλοι μας οι ασθενείς χρειάζονται μεταγχειρητική ανοσοθεραπεία, αν οι ασθενείς οι οποίοι επιτυγχάνουν PCR, εάν πραγματικά ωφελούνται από την μεταγχειρητική ανοσοθεραπεία, εάν τη χρειάζονται, ποιος είναι ο ρόλος της ελάχιστης υπολοιματικής νόσου, της MRD, σε ασθενείς οι οποίοι μετά το χειρουργείο φαίνεται να έχουν μείζωνα ή πλήρη παθολογανατομική ύφεση, και αν μπορεί να βοηθήσει η παρουσία του κυκλοφορούντος καρκινικού DNA στο να πάρουμε θεραπευτική απόφαση για την μεταγχειρητική ανοσοθεραπεία, αν μπορεί να είναι δηλαδή ένα stratification παράγοντας ο οποίος θα μας κάνει να αποφασίσουμε για εντατικοποίηση της θεραπείας, και βέβαια τι γίνεται με αυτή τη μικρή αλλά σημαντική υποομάδα ασθενών οι οποίοι δεν ανταποκρίνονται στην προεγχειρητική χήμιο-ανοσοθεραπεία, και κατά πόσον έχει κάποιο νόημα αυτοί οι ασθενείς και να οδηγηθούν στο χειρουργείο ή ακόμη και το να λάβουν μεταγχειρητική ανοσοθεραπεία, ή αν πρέπει να προχωρήσουμε άμεσα σε αλλαγή θεραπευτικής στρατηγικής με νεότερες θεραπείες δεύτερης γραμμής ή ένταξη σε κλινική μελέτη. Με αυτά θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ήταν πραγματικά ένα εντυπωσιακό έσμο, ειδικά για τους ογκολόγους που ασχολούνται με τον καρκίνο του πνεύμονα, και εύχομαι από την καρδιά μου καλή συνέχεια στο συνέδριό σας, καλή επιτυχία και να απολαύσετε την όμορφη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ πολύ.